Αυτό δουλεύει άψογα. Εντάξει, το monitor. Λοιπόν, για να δούμε εδώ και το square. Και αυτό δουλεύει. Πάμε τώρα στο encoder αυτόν. Εδώ υπάρχει πρόβλημα. Κάτι πήγα για να δούμε εδώ. Στο shift τα κάνει τα ίδια. Κάτι έχει αυτός ο encoder. Ναι, δεν αλλάζει. Πάει όπου θέλει. Πρόβλημα. Λοιπόν, έχουμε βγάλει τα καπάκια. Έχουμε αφαιρέσει την καλωδιοτενή από εδώ. Βγάλουμε αυτά εδώ τα κλειψάκια. Και θα πάρουμε όλη την πρόσωψη στα χέρια. Λοιπόν, και η εργασία συνεχίζεται. Βγήκε και η πρόσωψη από το μηχάνημα. Είναι εδώ στον πάγκο. Λοιπόν, τώρα θέλει περαιτέρω ξύλωμα αυτό μέχρι να πάρουμε στα χέρια τον encoder και να δούμε τι φταίει. Φταίει καμιά καλωδιοτενία, φταίει ο encoder, φταίει κανένα τσιπάκι. Θα τη βρούμε τη βλάβη, δεν γίνεται. Λοιπόν, ο επίμαχος encoder είναι αυτός εδώ. Για να ξυλωθεί αυτή η πλακέτα θέλει πολλή δουλειά. Ενώ είναι της πλάκας επισκευή. Πλάκας δεν μπορείς να την πεις, γιατί τώρα αυτός είναι περίεργος encoder. Άρα εδώ πρέπει να πέσει μοντιφίκα, γιατί για τον καθαρό ήμο τον ακριβώς, τον καινούργιο είναι ακριβώς. Ή πρέπει να καθαριστεί ή να βρεθεί κάποιος αντίστοιχος και να πάρουμε τα ανταλλακτικά και να τα βάλουμε μέσα σε αυτόν. Αυτό φέρνει δυσκολία. Αλλά αν τώρα γινόταν μόνο αντικατάσταση, τι είναι να το ξεκολλήσει αυτό και να το κολλήσει. Όλη η δουλειά και όλος ο παιδεμός είναι το να φτάσει σε αυτό το σημείο, να ξυλώσει όλο αυτό το πάνελ εδώ που έχει κάμποση δουλειά. Λοιπόν, έχω βγάλει τον encoder, τον έχω ξεκολλήσει από την πλακέτα αντιστοιχώς, γιατί περίμενα να μπορώ να τον ξυλώσω τα αυτάκια, δηλαδή που διαλύει το encoder να είναι από πάνω, είναι από κάτω και υποχρεωτικά έπρεπε να βγει ο encoder. Και λέω δυστυχώς γιατί είναι μια επίπονη προσπάθεια, δεν είναι εύκολη. Και τον έχω τοποθετήσει εδώ στην breadboard, ο οποίος είναι συνδεμένος για να δω τους παλμούς. Το στρίβω δεξιόστροφα. Λοιπόν, βλέπουμε τη διαφορά φάσεως. Ωραία. Και θα το γυρίσουμε τώρα και αριστερόστροφα. Πιο γρήγορα πρέπει να το γυρίσω. Και εδώ υπάρχει χαρακτηριστικά η διαφορά φάσεως των δύο παλμών. Βγάζει και τους δύο παλμούς. Για να το βάλουμε στο ότο. Και να αρχίζουμε να το περιστρέφουμε. Όπα.
Ωραία. Λοιπόν, τώρα προσεκτικά για να το βγάλουμε αυτό από εδώ. Yep. Προσεκτικά πρέπει να ανοιχτούν αυτά τα 4 αυτάκια, να μην σπάσουμε, γιατί είναι για 1-2 συντηρήσεις από ό,τι βλέπω. Πάμε μια στιγμή. Θα το ζουμάρουμε εδώ. Θα καθαριστεί, θα μπει το ειδικό λιπαντικό και θα το ξανατοποθετήσουμε και ο Θεός βοηθός. Λοιπόν, εδώ έχω ανοίξει τον εκόντερ. Με ισοπρεπιλική αλκοόλη καθάρισα εδώ το κύλιδο. Τώρα θα καθαρίσω και εδώ τα ελασματάκια και θα τα ανασηκώσω ελαφρώς. Θα είναι πεντακάθαρος εδώ ο δίσκος και μετά θα βάλω το ειδικό λιπαντικό που χρησιμοποιώ για τέτοιες δουλειές. Θα το κλείσω, θα το δοκιμάσω πάλι στον παλμογράφο και θα τον τοποθετήσω απάνω στην πλακέτα. Λοιπόν, καθαρίστηκε ο εκόντερ με ισοπρεπιλική αλκοόλη, μπήκε το λιπαντικό, τον έκλεισα και τον πάω για δοκιμή για να δω αν έκανα κάτι ή το χάλασα. Λοιπόν, είναι συνδεδεμένος εδώ με τον παλμογράφο και αρχίζω και τον περιστρέφω δεξιά. Βλέπουμε τα σήματα ότι είναι πιο ευδιάκριτα. Λοιπόν, για να πάμε και στο... Ωραία. Η διαφορά φάσης των δύο παλμών είναι εμφανής. Για να το γυρίσουμε και αριστερόστροφα. Σωστά. Είναι πιο καθαρό. Γιατί στην αρχή φοβόμουν μήπως φταίει κάτι άλλο. Αλλά βλέπω τώρα μετά τον καθαρισμό μια καλύτερη συμπεριφορά στο πιο ευδιάκριτη είναι η παλμή. Θα το δείξει νεκροψία. Λοιπόν, θα ξανακολληθεί στην πλακέτα ο εκόντερ και θα αρχίσει το δέσιμο του πάνελ. Και πάλι είπαμε πρώτα ο Θεός βοηθός, να πάνε όλα καλά και να έφταιγε μόνο αυτό εδώ. Λοιπόν, έχω δέσει την πρόσωψη για να κάνω τεστ, δεν έχω βάλει τα κουβιά γιατί δεν είμαι σίγουρος, δεν τον έχω ανάψει ακόμα τον πομποδέχτη. Λοιπόν, θα κάνουμε την προσευχή μας να πάνε όλα καλά. Θα το χαμηλώσουμε αυτό. Και πάμε τώρα σε αυτόν τον επίμαχο που είχε το πρόβλημα. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο εύρος του φίλτρου. Το βλέπουμε, ενώ το στρίβουμε δεξιά επειδή είναι τερματισμένο, δεν πάει. Ενώ πρώτα, όταν χαλασμένος αυτός ο εκόντερ πήγαινε. Τον γυρνάμε αριστερόστροφα και βλέπουμε ότι το γράμμα το πάει
Special. Το γεννάω αριστερό στροφο δεν αντιδράει γιατί είναι μέχρι τα 1.800. Πρέπει να πατήσουμε ένα row. Δεξιόστροφο όσο και το γυρίσω 1.800. Λοιπόν, πάμε και στο Shift. Να δούμε πώς αλλάζει. Κάθε κλικ. Δεν πηδάει κανένα. Πάμε και γρήγορα δεξιά. Special. Λοιπόν, η εγχείρηση πέτυχε, ο ασθενής επιβίωσε, διότι μπορούσε και να μην επιβιώσει. Εδώ αυτή η εγχείρηση. Είδατε βήμα προς βήμα όλη την επισκευή, δεν κάναμε κανένα λάθος. Λοιπόν, για να δούμε αυτό εδώ. Αυτά δεν είχαν πρόβλημα, αλλά τώρα βάλε βγάλε. Μπορεί να πάθουν κανένα πρόβλημα, αλλά ευτυχώς ο Θεός μας αγαπάει. Λοιπόν, είμαι σούπερ ευχαριστημένος, διότι υλικά δεν χρησιμοποιηθήκαν, αλλά έπεσε πολλή δουλειά. Έπεσε πολλή δουλειά, γιατί για να διαλυθεί όλο αυτό το πράγμα, να βγει εκείνο το πλακετάκι, να ξεκολληθεί, να καθαριστεί, να ξανατοποθετηθούν τα υλικά με προσοχή, άμα πάρουμε τις ώρες, βγήκαν πολλές οι ώρες εδώ που είμαστε πάνω στον πάγκο, αλλά τέλος πάντων το αποτέλεσμα μας ικανοποιεί. Λοιπόν, αυτή ήταν η επισκευή. Με αυτόν τον τρόπο τώρα όσοι έχετε πρόβλημα σε κόντερ, κλέψτε την τέχνη, πώς το έκανα. Είπαμε η τέχνη δεν διδάσκεται σε κανένα πανεπιστήμιο, κλέβετε ή αγοράζετε. Για να δούμε εδώ και το fast. Ωραία, special. Λοιπόν, σε όσους άρεσε το βίντεο, αν θέλετε κάντε ένα like. 73 από Εσβένα Hotel Alpha Golf.